Γεια σου, Ρούλα. Καλησπέρα, Μάνο. Πόσο καιρό έρχεσαι σε εμάς? Είμαι σχεδόν 3 χρόνια πλέον. 3 χρόνια, υπέροχα. Τι διαφορές έχεις δει? Από την ώρα που ήρθα. Σχετικά με αυτό, θα σημειώσουμε ότι εγώ ήμουν αθλήτρια. Από πολύ μικρή. Ένα πρόβλημα τραυματισμού με σταμάτησε από το να κάνω κάποιες αθλητικές δραστηριότητες που έκανα. Αυτό με όθησε στο να έρθω να γυμναστώ με το 20 minutes workout. Από τότε υπόσχομαι ότι για τα επόμενα χρόνια δεν πρόκειται να το σταματήσω. Έχω δει ενδυνάμωση. Δεν με έχουν ξαναπονέσει ποτέ τα σημεία στα οποία πόναγα. Έχω δει ελαστικότητα. Αισθάνομαι κάθε φορά ότι έχω κάνει προπόνηση 4-5 ώρες. Τι άλλο θέλεις να σου πω, είμαι ευτυχισμένη. Υπέροχο, και να μας πει ότι είπες ήταν υπέροχο.